Και ο λόγος που δεν έχουμε βάλει το Φεβρουάριο μέσα στον απολογισμό ήταν ότι λόγω των πολλών στοιχείων που έπρεπε να συλλεχθούν από όλα τα τμήματα, δεν είχαμε τη δυνατότητα να μαζέψουμε στοιχεία από 2-3 τμήματα σε σχέση με το Φεβρουάριο. Γι' αυτό, για να είμαστε πιο σίγουροι και πιο, έτσι θα έλεγα, σωστοί, είπαμε να έχουμε τα στοιχεία του απολογισμού μέχρι τον Ιανουάριο του 2017 για όλα τα τμήματα. Εάν κάνουμε έναν διοικητικό απολογισμό της περίοδου αυτής από τον Ιούλιο μέχρι τις 31 Ιανουαρίου του 2017, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Δεν θα αναλωθώ σε πράγματα τα οποία κατά κόρον έχουν ακουστεί όλη αυτή την περίοδο, μέσα από ραδιόφωνα, μέσα από εφημερίδες, γιατί εδώ πέρα δεν θα κάνουμε κουτομπολιό, εδώ θα πάμε στην ουσία των πραγμάτων. Ήταν πάλι για ακόμα μια φορά η ομάδα μας έζησε μια δύσκολη περίοδο, σε διοικητικό επίπεδο, περισσότερο για το θέμα του ποδοσφαίρου, όπου είχαμε τα γνωστά προβλήματα που γνωρίζετε όλοι σας. Μια διοικούσα η οποία ξεκίνησε το καλοκαίρι, η οποία έμεινε μισή με την έναρξη του, πριν ακόμα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Αναδιάρθρωση της διοικούσας μέσα στο φθινόπωρο, με καινούργια άτομα. Αυτά είναι όλα γνωστά. Θα πούμε και οικονομικά στοιχεία μετά για το ποδοσφαιρικό τμήμα. Και εδώ πέρα θα επαναλάβω και κάτι το οποίο το είχα πει και στο ραδιόφωνο. Ότι εδώ έχουμε καλέσει μια γενική συνέλευση για τον απολογισμό των τμήματων εκτός του ποδοσφαίρου των αντρών. Γιατί ο απολογισμός της Ακαδημίας έχει κατατεθεί κανονικά, την έχετε στα χέρια σας, και να ζητήσουμε και την ψήφιση της Ακαδημίας, τον απολογισμό της Ακαδημίας. Για το τμήμα το αντρικό θα υπάρχει μια ενημέρωση, όπως η οποία ενημέρωση, άμα δείτε, άμα σας πω, είναι μέχρι και 24 Μαρτίου. Ενώ οι απολογισμοί των τμήματων είναι μέχρι 31 Ιανουαρίου του 2017, η ενημέρωση για το ποδοσφαιρικό τμήμα είναι πιο πρόσφατη, 5 ημερών. Άρα, γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να είμαστε όσο πιο προσεκτικοί γίνεται στα οικονομικά του ποδοσφαιρικού τμήματος, έτσι ώστε να ενημερώσουμε και τον κόσμο σωστά. Διοικητικά τώρα, όσον αφορά τα υπόλοιπα τμήματα του ερασιτέχνη, έγινε μια προσπάθεια να οργανώσουμε κάποιες διοικούσες επιτροπές. Δημιουργήθηκε μια νέα διοικούσα επιτροπή στο Στίβο, όπου έφορος είμαι εγώ, αλλά λόγω των υποχρεώσεων κυρίως με το ποδόσφαιρο, δεν είχα τον χρόνο να ασχοληθώ με το Στίβο όπως παλαιότερα. Έτσι δημιουργήθηκε μια νέα διοικούσα για να τρέξει το Στίβο με νέα άτομα. Επίσης μια νέα διοικούσα δημιουργήθηκε για το μπάσκετ γυναικών και η διοικούσα του μπάσκετ αντρών, η οποία υπήρχε και φέτος λειτουργήσε θαυμάσια. Όσον αφορά το βόλεϊ και το πόλο, λειτουργήσε σύμφωνα με τους εφόρους που τρέχουν τα τμήματα τα τελευταία χρόνια. Σε αγωνιστικό επίπεδο όλα τα τμήματα είχαν επιτυχίες. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες, γιατί αυτά θα αναφερθούν στον αγωνιστικό απολογισμό του κάθε τμήματος από τον κάθε έφορο που θα ανέβει στο τμήμα. Αλλά έγινε μια προσπάθεια έτσι αποκέντρωσης της διοίκησης, να το πω έτσι, ώστε να υπάρχουν πολλά άτομα να ασχολούνται με τα τμήματα, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερη εύρυθμη λειτουργία. Επίσης,
έγινε μία προσπάθεια στο θέμα της προβολής του ερασιτέχνη, όπου η κυρία που έβγαλε τη φωτογραφία Αναστασία Εκκίσα ανέλαβε το δελτίο τύπου, το γραφείο τύπου της ερασιτεχνικής, έτσι ώστε να μπορούμε να συγκεντρώνουμε τα δελτία από όλα τα τμήματα και να μοιράζονται σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και κατά αυτόν τον τρόπο η προβολή των τμήματων ήταν πολύ μεγάλη. Επίσης, μια άλλη προσπάθεια που έγινε ήταν σε θέματα οικονομικά. Δηλαδή, επειδή τα τμήματα είναι πολλά και υπήρχε μια εξωτερική συνεργάτηδα, η οποία ως εργασία είχε να μαζεύει όλα τα οικονομικά στοιχεία από τα τμήματα με ηλεκτρονικό τρόπο, να μαζεύει και να αρχιοθετεί τα παραστατικά του κάθε τμήματος ανά μήνα και να παραδίδει τα παραστατικά τα οποία έχουν ΦΠΑ στο λογιστή, έτσι ώστε να καταχωρούνται για να έχουμε εκπτώσεις στο ΦΠΑ.